Η ζωή είναι πολύ μικρή για να ταλαιπωριέσαι κάθε μέρα για πολλά χρόνια. Γι' αυτό δώσε προσοχή για να μάθεις τα 5 μυστικά που θα δώσουν ισορροπία στη ζωή σου. Φαντάσου τη ζωή του ανθρώπου σαν συγκοινωνούν δοχεία. Εάν έβαζες μελάνι μαύρο στο ένα δοχείο, τότε λογικό δεν είναι και τα άλλα δοχεία, αφού συγκοινωνούν, να μαυρίσουν? Ναι. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει πως αυτό που κάνουν πολλές φορές οι άνθρωποι, εστιάζουν σε ένα τομέα της ζωής τους και αφήνουν πίσω τους άλλους, δεν λειτουργεί αργά ή γρήγορα. Στην ουσία δημιουργούν ένα χρέος που κάποια στιγμή θα το αποπληρώσουν και με σκληρούς όρους. Γι' αυτό λοιπόν δώσε πάρα πολύ προσοχή και να εφαρμόσεις κάθε μέρα, από λίγο τουλάχιστον, τα 5 μυστικά που θα μπορέσουν να σου δώσουν ισορροπία στην καθημερινότητά σου. Το πρώτο κομμάτι είναι να ορίσεις τι είναι η ισορροπία. Η ισορροπία για τον καθένα είναι κάτι διαφορετικό. Όμως, επειδή εσύ θέλεις ισορροπία στη δικιά σου ζωή, πρέπει να ξέρεις ακριβώς τι είναι η ισορροπία για σένα. Χρειάζεται να ξέρεις τι χρειάζεται να συμβεί, ώστε να νιώθεις, να αντιλαμβάνεσαι ότι η ζωή σου βρίσκεται σε ισορροπία. Αυτό θα μας οδηγήσει στο επόμενο βήμα, που είναι η αυτοσυνειδησία. Χρειάζεται λοιπόν να γνωρίζεις ακριβώς τις ανάγκες σου και να τις βάλεις σε προτεραιότητες. Γιατί η μέρα έχει 24 ώρες, η εβδομάδα 7 ημέρες, ο μήνας 30 ημέρες και ούτω καθεξής. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να κάνεις τα πάντα σήμερα. 2 καρπούζια σε μια μασχάλη δεν χωρούν. Τι πρέπει λοιπόν να κάνεις? Πρέπει να βάλεις η ιεραρχία της ανάγκης σου. Για να το κάνεις όμως πρέπει να τις ξέρεις. Και ξέρεις τι? Επίσης πρέπει να είσαι αρκετά θαραλέος για να πεις όχι σε κάποιες ανάγκες που είναι σημαντικές, αλλά όχι τόσο σημαντικές όσο είναι οι πρώτες. Καλώς ή κακώς, κάποιες θα πρέπει να αφήσεις πίσω και κάποιες άλλες να δώσεις όλη σου την ενέργεια για να τις εκπληρώσεις. Ποιες είναι αυτές? Αυτές οι οποίες είναι οι πιο σημαντικές για σένα και σε επηρεάζουν πάρα πολύ σε όλη τη ζωή. Το επόμενο κομμάτι αυτό μας οδηγεί πού? Στη διαχείριση χρόνου. Ξέρεις τι? Ο χρόνος είναι σαν τα χρήματα. Τι κάνει ένας επιχειρηματίας? Έχει 100 ευρώ στην τσέπη του και λέει έξοδα εδώ, έξοδα εκεί, αυτά τα αφήνω στην άκρη, αυτά τα επενδύω, αυτά είναι τα έξοδά μου. Αν ξοδέψει τα χρήματά του, δεν θα μπορεί να διαχειριστεί τα έξοδά του και μετά δεν θα έχει κέρδος και μετά δεν θα έχει αντίκτυπο στην ζωή του. Έτσι ακριβώς είναι και ο χρόνος. Ο χρόνος είναι πολύ συγκεκριμένος και χρειάζεται να μάθεις να τον διαχειρίζεσαι όπως ένας επιχειρηματίας διαχειρίζεται τα χρήματά του. Το επόμενο κομμάτι είναι η προσωπική φροντίδα. Νους υγιής, εν σώματι υγιή. Χρειάζεται να δημιουργήσεις κάποιες ιεροτελεστίες ή κάποιες συνήθειες στην καθημερινότητά σου που θα προάγουν τη φροντίδα σου. Δηλαδή, θα είναι καλό να πεις ότι βάζω κάποιες μέρες κάνω μασάζ, κάποιες μέρες μπορεί να κάνω τρέξιμο, κάποιες μέρες μπορεί να κάνω διαλογισμό, κάποιες μέρες μπορεί να διαβάσω ένα βιβλίο, να ασχοληθώ με ένα χόμπι. Δεν ξέρω τι είναι αυτό για σένα, αλλά θα χρειαστεί να βάλεις πράγματα όπου να μπορέσουν αυτά να σε αναπτύξουν και σε επίπεδο σωματικό αλλά και σε ψυχολογικό και νοητικό. Γιατί αυτό θα μας οδηγήσει στο 5ο μυστικό, που είναι η ευεξία. Η ευεξία είναι το καύσιμο του αμαξιού στην καθημερινότητα. Δηλαδή, αν σε ένα αμάξι δεν βάλεις αρκετό και ποιοτικό καύσιμο, δεν μπορεί να κινηθεί. Η ευεξία που νιώθεις σε συναισθηματικό επίπεδο, νοητικό επίπεδο, ψυχικό επίπεδο, είναι αυτή η ενέργεια η οποία θα σε κάνει να σηκωθείς από το κρεβάτι, να σταματήσεις να αναβάλεις και να μπορέσεις να κάνεις όλα όσα θέλεις. Αλλά δεν θα κάνεις απλά τα πράγματα που θέλεις, θα είσαι και αποτελεσματικός. Γιατί όταν κάνουμε κάτι στην καθημερινότητά μας και βαριόμαστε, δεν έχουμε όρεξη, το κάνουμε μισό-μισό, αυτό αντικειμενικά δεν μπορεί να μας δώσει αυτό που πραγματικά θα μπορούσαμε να πάρουμε. Έτσι λοιπόν χρειάζεται ευεξία. Ακολούθησε λοιπόν αυτά τα 5 βήματα που μόλις ανέφερα και θα δεις πως σε μια εβδομάδα, 2 εβδομάδες, 3 εβδομάδες θα αρχίσεις να έχεις αλλαγές στην καθημερινότητά σου. Θα αρχίσεις να βιώνεις. Απλά τι θέλω να παρατηρήσεις και να είσαι πάρα πολύ προσεκτικός, γιατί οι πρώτες αλλαγές θα είναι πολύ μικρές και είναι πάρα πολύ σημαντικό να τις παρατηρήσεις, να τις εντοπίσεις και να ενισχύσεις αυτό το οποίο έχεις δημιουργήσει, καθώς κάνεις περισσότερο αυτά τα οποία
αναφέραμε. Θα ήθελα να ακούσω πάρα πολύ τη γνώμη σου για όλα όσα μοιράστηκα μαζί σου. Εάν εσύ κάνεις κάτι άλλο το οποίο σε βοηθάει να φέρνεις ισορροπία στη ζωή σου, έτσι ώστε να εμπνεύσεις και άλλους ανθρώπους, να θυμάσαι ότι είσαι υπέροχος, κάνε ένα like, subscribe, μοιράσου το με τους φίλους σου αυτό το βίντεο. Μην ξεχνάς ποτέ ότι είσαι υπέροχος, αξίζει τα πάντα και να ζεις με πάθος.